καλέσουμε και τον Δήμαρχο, τον κύριο Δήμαρχο Μιλοποτάμου. Δεν τη γλιτώνετε. Καλησπέρα για μένα. Αυτές οι δόντες ζωής, αυτή η κίνηση με το να δίνεις πάντα αίμα, να βοηθάς τον συνάνθρωπό σου, δεν υπάρχει, είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί στην κοινωνία μας. Εγώ από μικρό παιδί, μετά που ενοικιώθηκα και εγώ και ο αδερφός μου και τα αδέρφια μας, πάντα δίναμε αίμα στους ανθρώπους. Ποτέ δεν γραφτήκαμε σε σύλλογο, αλλά πάντα είμαστε παρόντες σαν οικογένεια και όπου υπήρχε ανάγκη, εμείς είμαστε πάντα παρόντες. Αυτό διδάσκουμε και στα παιδιά μας. Και στα ενήλικα παιδιά μου τα τρία, τον είπα όταν θα χρειαστεί να δώσω λόγο θα είμαστε πάντα παρόντες. Και πάντα είμαστε. Εγώ τα πανυπρολαγίσαντες, το μόνο που έχω να πω είναι καλή χρονιά σε όλους. Εύχομαι ό,τι επιθυμεί ο καθένας στην οικογένειά του. Να είστε καλά, Δήμαρχε. Εκτός από όλους εσάς που είστε πραγματικά ένας ξεχωριστός στην καρδιά μας και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, αν έπρεπε τώρα να αναφέρουμε ποιοι είναι εδώ, μέχρι αύριο θα καθόμασταν. Είσαστε πολλοί και αυτό το εκτιμούμε ιδιαιτέρως. Έχουμε όμως και δύο ξεχωριστούς ανθρώπους εδώ πέρα που αγαπάμε πάρα πολύ, που είναι το ΕΚΑΒ και νομίζω εδώ πρέπει να δώσουμε ένα δυνατό χειροκρότημα. Μανώλης Ολέκας και ο Ανδρέας. Πού είστε? Θέλουμε και από εσάς μια ευχή. Μπορούμε να έχουμε την τιμή. Το ΕΚΑΒ κάνει ό,τι μπορεί, όσο μπορεί για όλους, το γνωρίζετε. Παραπάνω θα αφήσω να το εκφράσουν οι ίδιοι που με ακούνε. Εγώ θα πω μία ματινάδα όπως συνήθιζε να κάνει ο Δημήτρης ο Βρουγκαγάκης. Με αυτή τη ματινάδα θα ολοκληρώσω ό,τι έχω να πω και τα υπόλοιπα δικά σας. Η ομορφιά στον άνθρωπο δεν είναι η ομορφιά του. Είναι το πώς αισθάνεται για τους άλλους η καρδιά του. Να δίνετε αίμα όσο μπορείτε και να βοηθάτε πάντα. Ευχαριστώ πολύ. Στην παρέα μας έχουμε και έναν πολύ αγαπημένο μας φίλο, ο οποίος ήρθε σήμερα από το Ηράκλειο, τον Νίκο τον Τσικερτσάκη, ο οποίος παλεύει, δίνει το δικό του Γολγοθά, έτσι δεν είναι, Νίκο? Δεν τη γλιτώνεις, θα έρθει. Θέλουμε σε παρακαλώ πάρα πολύ να έρθεις, είναι ο πρόεδρος Θαλασσιακών Ανατολικής Κρήτης. Έλα, Νίκο. Εγώ θέλω να ευχηθώ σε όλους καλή χρονιά. Στους δότες ζωής να συνεχίσουν το έργο που κάνουν, ένα έργο που δείχνει ανταπόκριση στον τόπο, στον κόσμο, στους ανθρώπους και να πω μόνο να είναι καλά, να είστε όλοι καλά, να προσφέρετε και να προσφέρουμε όλοι στο συνάνθρωπό μας. Μαζί μας ήταν και ο Μιχάλης από το ΕΚΑΒ, αλλά θέλω να με συγχωρέσετε. Μιχάλη, πού είσαι? Ένα μυαλό έχουμε, πλησιάζουμε και τα 60. Λοιπόν, μαζί μας όμως έχουμε και ένα υπέροχο άτομο. Ένα υπέροχο άτομο το οποίο θέλω πραγματικά να του δώσω μεγάλο μπράβο και εγώ, αλλά και όλη η παρέα μας σήμερα. Έχουμε ένα ξεχωριστό φίλο, ο οποίος για μας είναι ένα παράδειγμα προς μίμηση. Δεν θα πω όνομα, θα ακούσετε μόνο τη φωνή του. Εσείς εδώ παραδείγμα μας διώχνουμε. Καλησπέρα. Καλή χρονιά σε όλους, με υγεία. Αυτό που έχω να πω, να συνεχίσετε να κάνετε αυτό που κάνετε και είμαστε ο ένας για τον άλλο. Τίποτα. Αλλά πριν μιλήσει κάποιος άλλος, ναι, δεν το έχω ξεχάσει.
Έχουμε μαζί μας τη Ρένα Κουτσαλιδάκη, η οποία είναι και θελόντρια ημοδότρια από την αντιπολίτευση και όχι μόνο. Έχει το λόγο, Ρένα, ευχαριστούμε. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά και από μένα. Είμαι υπαρμόν γιατί διοργανώσαμε μια εκδήλωση 6.30. Όμως, θέλησα και εγώ από εδώ με τη σειρά μου να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλη την ομάδα, γιατί δίνεις ζωή, δίνεις αίμα, δίνεις ζωή. 2 φορές συνήθως έχω υπόταση. 2 φορές θέλησα λοιπόν να δώσω αίμα. Όταν πήγα, ήταν κανονική η πίεσή μου, έδωσα αίμα και όλοι ήταν δίπλα μου και εγώ αισθάνθηκα πάρα πολύ και σας παρακινώ όλους να δώσετε. Γιατί μέσα σας θα αισθανθείτε πολύ πολύ ευτυχισμένοι, γιατί δίνετε ζωή. Να είστε καλά, εμείς σας ευχαριστούμε για το έργο σας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Λοιπόν, Μιχάλη, εδώ είμαι. Δεν φέρνει μέτραφο. Ναι. Ο άνθρωπος ο οποίος είναι μαζί μας σε όλες τις ομοδοσίες, ο οποίος δεν λογαριάζει Σαββατοκύριακα, απογεύματα, πρωινά, αργίες, γιορτές, είναι ο Μιχάλης. Μιχάλη, σε θέλουμε κοντά μας. Μπράβο, Μιχάλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Μιχάλης από το ΕΚΑΜ. Γεια σας από μένα. Δέσποινα με έπιασες από προετοίμαστο. Εύχομαι χρόνια πολλά σε όλους και να κάνουμε όλοι αυτό που πρέπει να κάνουμε, που είναι το ωραιότερο δώρο στον κόσμο και στην ίδια τη ζωή. Να δίνουμε αίμα, το οποίο το αίμα είναι το νούμερο 1 συστατικό για τη ζωή μας. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Εύχομαι τα καλύτερα σε όλους σας, να είμαστε πάντα υγιείς και το αίμα που δίνουμε να μην χρειαστεί ποτέ. Ούτε για τους δικούς μας ανθρώπους, ούτε για κανέναν άλλο. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, οι κυρίες από το τμήμα αιμοδοσία μου παίζαν Χριστούλη και είναι πίσω μου και δεν τις έβλεπα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το τμήμα αιμοδοσίας. Φροντίζει να γεμίσει τις αποθήκες μας για να μπορούμε εμείς σήμερα να αναπνέουμε και να είμαστε ήσυχοι και για μας και για τις γυναίκες μας και για τα παιδιά μας και για όλους τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ανάγκη. Ευχαριστούμε πολύ. Πριν δώσω το λόγο στον πρόεδρό μας, θα θέλαμε να σας πούμε ότι όλα αυτά που βλέπετε σήμερα είναι εδέσματα που τα έχει προσφέρει με όλη την αγάπη ο φίλος μας ο Καλέγης. Βρισκόμαστε σε ένα πολύ όμορφο, ζεστό και υπέροχο χώρο που μας το έχει προσφέρει η διοίκηση του Αχίλλου Παλάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Κυρία Ελένη, πρωτίστως. Εννοείται και όλη την ομάδα. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, και σήμερα θέλουμε, όταν με το καλό φύγετε από εδώ, επειδή ξέρουμε όλοι ότι είναι δύσκολη μέρα, έχουμε όλες τις υποχρεώσεις μας, φεύγοντας θα θέλαμε να πάρετε ένα αναμνηστικό, μία κούπα όταν πίνετε το καφέ σας, να θυμάστε ότι κάθε 3 μήνες εσείς οι άντρες θα δείτε αίμα και κάθε 4-5, άντε 6 μήνες, όσες γυναίκες μπορούμε να δίνουμε αίμα, για να μπορούμε εμείς να κοιμόμαστε ήσυχα και όλοι οι υπόλοιποι που έχουν την ανάγκη μας. Φεύγοντας, θα σας πω επίσης ότι έχουμε και την πίτα μας και όποιος κερδίσει το φλουρί έχει ένα υπέροχο δώρο από τον φίλο μας τον Νίκο, το Έβαινος, την εικόνα των 4 μαρτύρων που πλέον είναι και προστάτης του συλλόγου μας. Και όχι μόνο, έχουμε και άλλες εκπλήξεις. Είναι κάποιος που θέλει να φύγει? Όχι, δεν θέλει, λέει κανείς να φύγει. Ωραία. Το λόγο στον Πρόεδρο. Ευχαριστώ πολύ. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, κυρία Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, Αντιδήμαρχοι, εκπρόσωποι συλλόγων και φορέων. Καλή χρονιά σε όλους. Σήμερα με ιδιαίτερη χαρά βρισκόμαστε εδώ για να κόψουμε την αγιοβασιλιώτικη πίτα του συλλόγου μας, να ανταλλάξουμε ευχές και να θέσουμε νέους στόχους για το έτος που ξεκινά. Οι δότες ζωής εδώ και 10 χρόνια γνωρίζουν καλά πως ο εθελοντισμός είναι μια πράξη αγάπης, προσφοράς και αλληλεγγύης.
Ήταν το 2014, μια χρονιά ορόσημο για τον τόπο μας, όταν μια ομάδα ανθρώπων με όραμα και αίσθημα ευθύνης πήρε την πρωτοβουλία να ιδρύσει το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών νομού Ρεθύμνου Δότες Ζωής. Δεν ήταν μια απλή απόφαση, αλλά μια επιτακτική ανάγκη. Οι ελλείψεις σε αίμα ήταν μεγάλες και χρειαζόταν ένας συντονισμένος αγώνας, μια κοινή προσπάθεια για να μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες των συμπολιτών μας και να προωθήσουμε την ανεκτήμητη αξία της εθελοντικής αιμοδοσίας. Από τότε μέχρι σήμερα, χάρη σε εσάς, τους ανθρώπους που πιστέψετε σε αυτό το όραμα, ο σύλλογός μας μεγάλωσε, ρίζωσε και έγινε σημείο αναφοράς για την κοινωνία μας. Κάθε σταγόνα αίματος που προσφέρεται έγινε ελπίδα ζωής. Ευχαριστούμε θερμά τους φορείς που μας στηρίζουν, τους γιατρούς, τους νοσηλευτές που είναι πάντα στο πλευρό μας, αλλά κυρίως εσάς, τους εθελοντές, που είστε η ψυχή του συλλόγου. Το 2024 ήταν μια χρονιά γεμάτη προκλήσεις αλλά και επιτυχίες. Με συλλογική προσπάθεια καταφέραμε να διοργανώσουμε πολλές αιμοδοσίες, ενημερώσεις και τη λαμπαδιοδρομία μας. Με την ευλογία του Συνασμιότατου, οι άλλοι 4 νεομάρτυρες έγιναν οι προστάτες του συλλόγου μας. Το 2025 θέλουμε να συνεχίσουμε με ακόμα περισσότερο ενθουσιασμό. Έχουμε ξεκινήσει ήδη ενημερώσεις σε σχολεία, την αστυνομία, σε επιχειρήσεις και συνεχίζουμε με το στρατό μας. Στόχος μας είναι να αυξήσουμε το δίκτυο των εθελοντών αιμοδοτών, να ενημερώνουμε περισσότερους συμπολίτες μας για τη σημασία της εθελοντικής αιμοδοσίας και να οργανώσουμε περισσότερες δράσεις ευαισθητοποίησης. Εγώ προσωπικά σας ευχαριστώ από την καρδιά μου. Σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής μου σταθήκατε πλάι μου και δείξατε έμπρακτα ότι ο καθένας από το μετερίζει του είναι δίπλα στον συνάνθρωπο που τον έχει ανάγκη. Με ενότητα μπορούμε να πετύχουμε ακόμα περισσότερα. Το έχουμε στο αίμα μας να δίνουμε ζωή. Σας ευχαριστώ. Θέλω να μοιραστώ μαζί σας μια εμπειρία από την αιμοδοσία που κάναμε στους 4 Μάρτυρες στην Εκκλησία, επαφορμή τα 100 χρόνια. Εκεί λοιπόν, από μια αιμοδοσία ενός εθελοντή που δεν έδωσε αίμα γιατί βρήκα κάτι παθολογικό, σώθηκε κυριολεκτικά η ζωή ενός νέου παιδιού κάτω των 30 ετών. Γι' αυτό να ξέρετε ότι μια προσέλευση σε αιμοδοσία και η επαφή, έστω αυτή απλή με ένα ιστορικό, μια πίεση, 5 στοιχεία που θα δώσει ένα γιατρό, μπορεί να είναι και ένας προληπτικός έλεγχος για την υγεία σου, που μπορεί να σε σώσει από κάτι πολύ σοβαρό. Έτσι, αυτό και το ότι έγινε και εκεί, εγώ το θεωρώ και αυτό το ίδιο ένα μικρό θαύμα τους 4 Μάρτυρες. Ευχαριστώ. Καλά να περάσετε. Καλά να περάσετε όλοι, ζητώ συγγνώμη. Πρέπει αμέσως να τρέξουμε στα λοιπά. Βεβαίως. Θα του πω. Ευχαριστώ. Παραγγείλω το τσάι. Να είστε όλοι καλά. Καλή δύναμη. Ευχαριστούμε για όλα. Ευχαριστούμε. Πρώτη κούπα. Εγώ θα τον εβάλω το καφέ καθοδόν. Στα πετρίνια.